Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα νέο μάθημα στο μάθημα VIT Skills. Σήμερα, θα συζητήσουμε την ανακύκλωση και την επαναχρησιμοποίηση του νερού στην αμπελουργία. Αυτό το μάθημα αποτελεί μέρος της περιοχής των πράσινων δεξιοτήτων στο πλαίσιο της ενότητας διαχείρισης νερού. Σε αυτό το μάθημα, θα συζητήσουμε τους τύπους αποβλήτων και λιμάτων στον αμπελώνα και το κελάρι, τον τρόπο σύνθεσής τους, τα στοιχεία που πρέπει να λαμβάνονται υπόψη στη διαχείριση των λιμάτων, τον τρόπο καθαρισμού του νερού του κελαριού και του νερού που χρησιμοποιείται για φυτοϊγειονομικές εργασίες στον αμπελώνα. Τέλος, θα εξετάσουμε τα ρυθμιστικά στοιχεία που διαχειρίζονται αυτές τις εργασίες. Όπως αναφέρθηκε στο μάθημα για τη διαχείριση του νερού, το νερό είναι από τους πιο κρίσιμους και απειλούμενους πόρους που υπάρχουν στη φύση. Η αλλαγή της προσέγγισης και του τρόπου ζωής με το νερό είναι θεμελιώδης για τη βιώσιμη χρήση του. Η προσέγγιση πρέπει να είναι συστημική, σε κοινωνικό επίπεδο, όπου κάθε πολίτης, παραγωγός, εταιρεία και καταναλωτής πρέπει να γνωρίζει την αξία του νερού. Η ασφάλεια, η βιωσιμότητα και η ανθεκτικότητα είναι οι λέξεις κλειδιά της έξυπνης κοινωνίας του νερού, δηλαδή ένα παράδειγμα κοινωνίας όπου αναγνωρίζεται η αξία του νερού, ώστε να διασφαλίζεται η ποιότητα και η διαθεσιμότητά του σε βάθος χρόνου. Η συζήτηση για το νερό μπορεί να είναι περίπλοκη. Δεν υπάρχει μόνο ένας τύπος νερού, από την άποψη της ανθρώπινης χρήσης του νερού, υπάρχουν πολλαπλές ταξινομήσεις. Για τους σκοπούς αυτού του μαθήματος, ας ταξινομήσουμε το νερό με βάση την προέλευσή του και τη συνακόλουθη χημική του σύνθεση. Έχουμε τα υπόγεια ύδατα, δηλαδή το νερό στο υπέδαφος, τα επιφανειακά ύδατα, συμπεριλαμβανομένου του μετεωρικού νερού, δηλαδή του νερού που βρίσκεται στις κατακρημνήσεις, τα υφάλμυρα ύδατα, που χαρακτηρίζονται από υψηλή περιεκτικότητα σε χλωριούχα άλατα, το γκρίζο νερό, δηλαδή τα λίμματα από οικιακή χρήση, το μαύρο νερό, δηλαδή τα λίμματα από βιομηχανική χρήση, και το ανακυκλωμένο νερό. Μια πιο συγκεκριμένη ταξινόμηση του νερού, με βάση τη χρήση του στην αμπελουργία, το διακρίνει σε μπλε νερό, δηλαδή νερό που χρησιμοποιείται από τα φυτά και υπάρχει στο έδαφος ή στην επιφάνειά του, πράσινο νερό, δηλαδή μετεωρικό νερό, και γκρίζο νερό, δηλαδή νερό που απαιτείται για τις καλλιεργητικές εργασίες. Αυτές οι ταξινομήσεις χρησιμοποιούνται για τον υπολογισμό του υδατικού αποτυπώματος. Για την εκτίμηση της κατανάλωσης νερού ενός συστήματος παραγωγής ή μια δραστηριότητας, υπάρχουν διάφορες μέθοδοι. Η πιο ευρέως χρησιμοποιούμενη είναι το υδατικό αποτύπωμα, water footprint, το οποίο μετρά το γλυκό νερό που καταναλώνεται ή ρυπαίνεται σε μια παραγωγική διαδικασία. Μία άλλη είναι η ανάλυση κύκλου ζωής, ένα σύστημα εκτίμησης των περιβαλλοντικών επιπτώσεων ενός προϊόντος σε κάθε στάδιο παραγωγής του, καθορίζοντας επίσης σε ποια σημεία της διαδικασίας και σε ποιο βαθμό καταναλώνεται νερό. Τέλος, ένα παράδειγμα που σχετίζεται με τον κόσμο του κρασιού, το σύστημα VIVA. Το σύστημα αυτό βασίζεται σε 4 δείκτες: αέρας, αμπελώνας, τερόιρ και νερό. Ο δείκτης νερού δείχνει τη χρήση του γλυκού νερού που καταναλώνεται άμεσα στον αμπελώνα. Τα λίμματα είναι ένας τύπος νερού που, αφού χρησιμοποιηθεί για διάφορα είδη διεργασιών, μολύνεται από χημικά, βιολογικά ή φυσικά στοιχεία που το καθιστούν μη ασφαλές. Τα εινοποιεία παράγουν υγρά απόβλητα από πολλές διεργασίες, όπως ο καθαρισμός, η έκθλιψη, το πάτημα και το ξέπλυμα των δεξαμενών. Αυτά τα υγρά απόβλητα περιέχουν τα υπολείμματα των αχρησιμοποιητών σταφυλιών και χυμών, καθώς και σάκχαρα, ενώσεις αλκοόλης και καθαριστικά που εφαρμόζονται στις δεξαμενές, τα βαρέλια και τα φίλτρα. Υπάρχουν διάφορα στοιχεία που πρέπει να ληφθούν υπόψη όταν ξεκινάτε μια πορεία ανακύκλωσης και επαναχρησιμοποίησης των υγρών αποβλήτων ή όταν προσπαθείτε να βελτιστοποιήσετε τη χρήση του νερού. Πρώτον, πρέπει να εκτιμηθεί ο όγκος του νερού που καταναλώνετε, η ποιότητά του, η οποία νοείται ως φυσικά και χημικά χαρακτηριστικά, και οι πηγές από τις οποίες προέρχεται. Ανάλογα με τους όγκους, τις ροές και τους ρυθμούς ροής του νερού, καθώς και την ποιότητά τους, θα αλλάξουν τα συστήματα ανακύκλωσης που θα εφαρμοστούν. Ένα ακόμη στοιχείο που πρέπει να ληφθεί υπόψη είναι το περιβάλλον στο οποίο λειτουργεί κανείς. Είτε πρόκειται για πόλη, είτε για χώρα, είτε για λόφο, κλπ., πρέπει να υιοθετηθούν διαφορετικές στρατηγικές, οι οποίες σε μέρη καθορίζονται από την νομοθεσία. Είναι απαραίτητο να γνωρίζει κανείς τους περιβαλλοντικούς κανονισμούς, τον τόπο λειτουργίας και την αντίστοιχη διαχείριση κινδύνου. Πιθανές πηγές κινδύνου για την ανθρώπινη υγεία και το περιβάλλον θα πρέπει να μελετηθούν μαζί με όλες τις δραστηριότητες ανακύκλωσης και επαναχρησιμοποίησης νερού. Καθώς πρόκειται για νερό σε αμπελουργικά περιβάλλοντα, πρέπει να εξεταστούν όλα τα στοιχεία διαχείρισης και οργάνωσης εντός της εκμετάλλευσης, καθώς και το κόστος που θα προκύψει, αξιολογώντας την ανάθεση δραστηριοτήτων ανακύκλωσης σε εξωτερικούς συνεργάτες ή την εφαρμογή τους απευθείας εντός της επιχείρησης. Κατά τον προσδιορισμό των δραστηριοτήτων, της οργάνωσης και της σχέσης κόστους-αποτελεσματικότητας της ανακύκλωσης, καθώς και κατά την αξιολόγηση των νομικών και περιβαλλοντικών ορίων αυτής της δραστηριότητας, θα πρέπει πάντα να λαμβάνονται υπόψη οι βασικές αρχές της καθαρότερης παραγωγής. Αποφύγετε. Είναι δυνατόν να εξαλειφθούν τα απόβλητα με την υιοθέτηση διαφορετικών διαδικασιών, τεχνολογιών ή εναλλακτικών εισρωών. Μείωση. Μπορεί να βελτιωθεί η αποδοτικότητα με την υιοθέτηση διαφορετικών διαδικασιών ή εξοπλισμού, τη βελτίωση των πρακτικών συντήρησης και διαχείρισης ή τη χρήση εναλλακτικών εισρωών. Επαναχρησιμοποίηση. Μπορούν τα απόβλητα να επαναχρησιμοποιηθούν εντός του εινοποιείου. Ανακύκλωση. Μπορούν τα απόβλητα να επεξεργαστούν και να χρησιμοποιηθούν για άλλο σκοπό. Διάθεση. Μπορούν τα απόβλητα να υποστούν επαρκή επεξεργασία ώστε να διατεθούν.
Στο αμπελουργικό πλαίσιο της χρήσης νερού, οι αρχές της καθαρής παραγωγής μπορούν να συνοψιστούν ως εξής: μείωση των εισρωών, χρήση λιγότερου νερού για τον καθαρισμό των βαρελιών ή για τις φυτοϊγειονομικές επεξεργασίες, προσπαθώντας ιδίως να βελτιστοποιήσουν τις τελευταίες, επαναχρησιμοποίηση των εισρωών για παρόμοιους σκοπούς και διαχωρισμός των αποβλήτων με ταξινόμηση ανάλογα με την ποιότητά τους, ώστε να γίνεται καλύτερη διαχείρισή τους κατά την ανακύκλωση και την επαναχρησιμοποίηση. Ας εξετάσουμε τώρα την προέλευση, τις ροές και την ποιότητα των λιμάτων που παράγονται από τις δραστηριότητες εινοποίησης. Οι κύριες πηγές υγρών αποβλήτων οφείλονται στον καθαρισμό των μηχανημάτων και των βαρελιών ζύμωσης. Η ποσότητα του νερού που καταναλώνεται κατά την εινοποίηση ποικίλει από εινοποιείο σε εινοποιείο και από τον τύπο της εινοποίησης που υιοθετείται, αλλά τα αποτελέσματα διαφόρων μελετών έχουν καθορίσει έναν μέσο όρο κατανάλωσης 2 λίτρων νερού ανά λίτρο παραγόμενου ίνου. Η ποιότητα των υγρών αποβλήτων ποικίλει επίσης ανάλογα με τη διαδικασία εινοποίησης, αλλά τείνει να είναι ένα νερό με την παρουσία διαλυμένων ουσιών που είναι πολύ περίπλοκο να αντιμετωπιστούν, καθώς είναι οργανικά, ανόργανα, δύσκολα βιοαπικοδομήσιμα ή αλκοολικά στη φύση τους. Η πολυπλοκότητα της σύνθεσης των υγρών αποβλήτων συνεπάγεται επίσης πολλαπλά στάδια και τεχνικές για να καταστεί ξανά χρησιμοποιήσιμο σε γεωργικά πλαίσια. Σε αυτή τη διαφάνεια μπορούμε να δούμε για κάθε λειτουργία της κάβας, την αντίστοιχη ροή λιμάτων και την ποιότητά τους. Για κάθε μία από αυτές τις φάσεις, πρέπει να καθιερωθεί μια συγκεκριμένη ροή εργασίας και μια διαφοροποιημένη μοίρα νερού για την αποφυγή της μόλυνσης. Αυτή η διαφάνεια αναδεικνύει τις διαφορετικές στιγμές συλλογής και την αντίστοιχη κατανάλωση νερού. Η περίοδος μέγιστης κατανάλωσης είναι μεταξύ 3 και 14 εβδομάδων μετά την έναρξη της συλλογής και, ως εκ τούτου, είναι επίσης η πιο κρίσιμη περίοδος για τη διαχείριση των λιμάτων. Ας δούμε τώρα τις εργασίες που πρέπει να πραγματοποιηθούν για τον καθαρισμό των λιμάτων. Πρόκειται για ένα γενικό περίγραμμα. Οι τεχνολογίες και οι τεχνικές που υιοθετούνται θα διαφέρουν ανάλογα με τα στοιχεία που έχουν ήδη περιγραφεί κατά τη διάρκεια αυτού του μαθήματος. Προκαταρκτική δραστηριότητα. Αυτή συνίσταται στην απομάκρυνση των στερεών ουσιών που υπάρχουν στο νερό μέσω κόσκινων και φίλτρων. Η φυσικοχημική επεξεργασία αποσκοπεί στην αλλαγή της φυσικής κατάστασης των κολοειδών σωματιδίων. Μέσω των χημικών ουσιών, αλλάζει η σταθερότητα των σωματιδίων, επιτρέποντας την πήξη. Είναι ιδιαίτερα σημαντική για τη βιοαπικοδόμηση των οργανικών υλικών. Η φυσικοχημική επεξεργασία μπορεί να διαχωρίσει τα αιωρούμενα στερεά χρησιμοποιώντας πήξη κροκίδωση, δεξαμενές καθίζησης, φυγοκέντρηση και μικροδιήθηση. Η βιολογική επεξεργασία θεωρείται η πιο φιλική προς το περιβάλλον λύση. Οι βιολογικές επεξεργασίες ταξινομούνται ως αερόβιες, αναερόβιες ή ως συνδυασμός των δύο. Αερόβια αποτελούνται από μια λιμνοδεξαμενή εξοπλισμένη με μεγάλες αντλίες. Σε αυτή την κατάσταση, ευνοείται η φυσική ανάπτυξη αερόβιων βακτηρίων. Τα βακτήρια καταναλώνουν οργανική ύλη. Αναερόβια επεξεργασία. Βασισμένη στην αναερόβια χώνευση, η τεχνική αυτή καταναλώνει τη διαλυμένη οργανική ύλη από μια ομάδα αναερόβιων μικροοργανισμών. Το σύστημα αυτό παράγει βιοαέριο και, κατά συνέπεια, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την παραγωγή ενέργειας. Εδώ βλέπουμε πιο σχηματικά τα βήματα που μπορούν να ακολουθηθούν για τον καθαρισμό των υγρών αποβλήτων. Όπως μπορείτε να δείτε, η βιολογική επεξεργασία χρησιμοποιείται ως εναλλακτική λύση της χημικής επεξεργασίας και αντίστροφα. Η επιλογή εξαρτάται από το είδος της ποιότητας του νερού και τους διαθέσιμους πόρους, καθώς οι βιολογικές επεξεργασίες απαιτούν πολύ χώρο. Θα πρέπει, ωστόσο, να ληφθεί υπόψη ότι εκτός από το περιβαλλοντικό όφελος των διαδικασιών βιολογικής απικοδόμησης, η παραγωγή βιοαερίου ως στοιχείο της κυκλικής οικονομίας, όπως είδαμε στο μάθημα για τις στρατηγικές marketing, μπορεί να επιτρέψει τη δημιουργία ενός δευτερογενούς προϊόντος που μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην εκμετάλλευση ή να πωληθεί. Μέχρι στιγμής, έχουμε μιλήσει για τα λίμματα και το νερό που μολύνεται από τις διαδικασίες εινοποίησης, αλλά οι εργασίες στον αγρό μπορούν επίσης να οδηγήσουν σε σημαντικές απώλειες νερού. Οι εργασίες που χάνουν νερό περιλαμβάνουν τις φυτοϊγειονομικές επεξεργασίες και, όταν υπάρχουν, την άρδευση. Η βελτιστοποίηση αυτών των εργασιών ή η αποφυγή τους, όπου είναι δυνατόν, είναι η καλύτερη στρατηγική που μπορεί να υιοθετήσει κανείς. Είδαμε τις στρατηγικές αποφυγή και μείωση στην αρχή του μαθήματος. Οι απώλειες που οφείλονται στην αναποτελεσματικότητα της λειτουργίας, λανθασμένη βαθμονόμηση των μηχανημάτων και οι εγγενείς απώλειες του συστήματος, όπως οι απώλειες λόγω παρασύρσεων, μπορούν να προσδιοριστούν. Αυτές οι απώλειες μπορούν να αποφευχθούν με την ανάλυση των στοιχείων της αναποτελεσματικότητας του συστήματος, τη σωστή εκπαίδευση των χειριστών και την ποσοτικοποίηση και τον προσδιορισμό των απωλειών για τη διόρθωσή τους. Ακολουθούν ορισμένα παραδείγματα για τη μείωση της σπατάλης νερού. Όσον αφορά τις φυτοϊγειονομικές επεξεργασίες, σας παραπέμπουμε στο μάθημα 4.1.2, τη μελέτη περίπτωσης, όπου θα εξεταστούν λεπτομερώς αυτά τα θέματα. Όσον αφορά τα συστήματα άρδευσης, η παρακολούθηση των εισρωών νερού και τυχών διαρροών είναι ζωτικής σημασίας για τη μείωση της σπατάλης. Για παράδειγμα, η χρήση θερμικών καμερών που είναι τοποθετημένες σε UAV θα μπορούσε να εντοπίσει τις πιο κρύες και τις πιο ζεστές περιοχές στο έδαφος, επιτρέποντας την αξιολόγηση πιθανής διαρροής ή ανισορροπίας στη διανομή του νερού. Στρατηγικά τοποθετημένοι ανιχνευτές υγρασίας εδάφους μπορούν επίσης να βοηθήσουν στη λήψη πληροφοριών σχετικά με την αποτελεσματικότητα της διανομής ή πιθανές επιπλοκές. Όπου η χρήση του νερού δεν μπορεί να αποφευχθεί, πρέπει να καταβάλλεται κάθε δυνατή προσπάθεια για τη μείωση του κινδύνου ρύπανσης και τη σωστή επεξεργασία του.
Τα λίμματα από τις επεξεργασίες φυτοπροστασίας θεωρούνται επικίνδυνες ουσίες και πρέπει να αντιμετωπίζονται αναλόγως. Δεν είναι πάντοτε δυνατό να τελειώσει το μείγμα στον αγρό και σίγουρα είναι απαραίτητο να πληθεί ο ψεκαστήρας με νερό, με αποτέλεσμα να προκύπτουν λίμματα μολυσμένα από φυτοπροστατευτικά προϊόντα. Ακολουθώντας προσεκτικά τις ευρωπαϊκές και εθνικές οδηγίες, το νερό αυτό μπορεί να καθαριστεί, ώστε να μπορεί να επαναχρησιμοποιηθεί σε επόμενες επεμβάσεις. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε δύο εναλλακτικές λύσεις που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την αποκατάσταση του νερού που χρησιμοποιείται για φυτοπροστατευτικές επεμβάσεις. Η πρώτη περίπτωση είναι ένα σύστημα βιοαπικοδόμησης που βασίζεται στη δραστηριότητα μικροοργανισμών που απικοδομούν τις επικίνδυνες ουσίες ενώ το νερό εξατμίζεται και μπορεί να συλλεχθεί αφού συμπυκνωθεί με ειδικά συστήματα ανάκτησης. Το δεύτερο σύστημα περιλαμβάνει και πάλι την εξάτμιση του νερού, το οποίο μπορεί να συλλεχθεί με συστήματα συμπύκνωσης, ενώ το στερεό υπόλοιμα φυτοπροστασίας μπορεί να συλλεχθεί και να διατεθεί. Τα δύο αυτά συστήματα προϋποθέτουν ειδική διαμόρφωση του χώρου πλύσης και τοποθέτηση των δεξαμενών σύμφωνα με συγκεκριμένες αρχές, έκθεση στο ηλιακό φως, προστασία από τον άνεμο, σταθερός έλεγχος της θερμοκρασίας ώστε να μην παρεμποδίζονται οι μικροοργανισμοί κλπ. Όπως αναφέρθηκε παραπάνω, η επαναχρησιμοποίηση και ο καθαρισμός των λιμάτων είναι νομοθετημένα λεπτομερώς, καθώς είναι δυνητικά πολύ επιβλαβή για το περιβάλλον. Συνιστούμε να διαβάσετε τα έγγραφα που μοιράζονται εδώ, ιδίως τον κανονισμό για την επαναχρησιμοποίηση του νερού, έναν ευρωπαϊκό κανονισμό του 2020, ο οποίος ορίζει τα ελάχιστα μέτρα που διέπουν τη διαχείριση των λιμάτων. Αυτοί οι κανόνες και τα μέτρα πρέπει επίσης να τηρούνται για τη διασφάλιση της ποιότητας του νερού μετά τον καθαρισμό του. Το καθαρισμένο νερό που επιθυμεί κανείς να επανεντάξει στο σύστημα μέσω της άρδευσης πρέπει να έχει χαρακτηριστικά όσον αφορά τα μόρια που περιέχονται σε αυτό, με ιδιαίτερη αναφορά στην αλατότητα και το ιοντικό φορτίο. Σε συνέχεια της προηγούμενης διαφάνειας, ο πίνακας αυτός παρουσιάζει τις ελάχιστες ποιοτικές παραμέτρους που πρέπει να έχει το καθαρισμένο νερό για να χρησιμοποιηθεί ως νερό άρδευσης ή για επεμβάσεις φυτοπροστασίας. Σύμφωνα με τον κανονισμό για την επαναχρησιμοποίηση του νερού, το καθαρισμένο νερό μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε συγκεκριμένες κατηγορίες γεωργικών προϊόντων. Για κάθε κατηγορία, το νερό πρέπει να έχει καθαριστεί σύμφωνα με συγκεκριμένες κατευθυντήριες γραμμές και να πληρεί τις ελάχιστες απαιτήσεις, όπως αναφέρεται στη διαφάνεια. Η διάλεξή μας ολοκληρώνεται. Εδώ θα βρείτε τις πηγές μας και τις συστάσεις ανάγνωσης. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Καλή συνέχεια!